να πάρει να κάνει για τον Στέφανο, αλλά κλείσατε νωρίς. Για το Μανιώτη δεν έχει τίποτα. Κάπου δεν έχετε! Βάλε το επόμενο το αγούδι. Κύριε Χιονίδη. Όχι, μην χτυπάς, θα κοίτα βαράκι, άσε γραμμός και ψαχνόμαστε. Κύριε Χιονίδη. Όχι, μην χτυπάς. Ικανή στιγμή. Χριστό! Περίμενε! Παιδιά! Πάμε. Από εδώ, Μην μετανιώνεις αυτά που λες.